Γεια! Σήμερα, πολύ απλά τα πράγματα. Αυτό το βίντεο θα είναι καθαρή, αυθεντική κωμωδία. Βγες όσο πιο γρήγορα μπορείς. Οπότε, μην τα πολυλογώ, σήμερα πάμε να πούμε κάποια dad jokes. Well, αυτό είναι intro. Πάει ένα άλογο σε ένα μπαρ. Ο μπάρμαν κέρασε όλο το μαγαζί μια βότκα. Χαμός όλο το μαγαζί. Γυρίζει ο Batman στο άλογο. Εσύ τι θα πάρεις? Βάλε μου ένα whisky. Όλη βότκα και εσύ whisky. Γιατί? Άλογο. Όταν κάνεις όπισθο με το αυτοκίνητο, πρέπει να λες με μια δόση νοσταλγίας. Αυτό με πάει πίσω. Γεια σας, θα ήθελα μισό κιλό φέτα. Είναι 700 γραμμάρια να το αφήσω. Να το αφήσεις και να βάλεις μισό κιλό φέτα. Πάμε το βράδυ να φάμε κάπου ρομαντικά. Πόσες φορές θα σου το πω? Χωρίσαμε! Oh my god, bro. Πώς γίνεται η μύτη να τρέχει και τα πόδια να μυρίζουν? Αν η μύτη σου τρέχει και τα πόδια σου μυρίζουν, μάλλον κάθεσαι ανάποδα. Γιατί μια χωριάτικη σαλάτα δεν είναι καλός διαιτητής. Γιατί λαδώνεται πολύ εύκολα. Αυτό είναι πολύ nerdy που θα πω. Λέει ο μπάρμαν, να φύγετε, να πάτε αλλού. Εδώ δεν σερβίρουμε σε υποατομικά σωματίδια. Ανοίγει η πόρτα και μπαίνουν στο μπαρ δύο ταχυώνια. Γιατί το ποδήλατο είναι κουρασμένο μετά από κάθε βόλτα. Επειδή είναι too tired. Και ένα τελευταίο ανέκδοτο για να κλείσει το βίντεο. Πάει ένας Κύπριος σε ένα σαντουιτσάδικο και παραγγέλνει. Θέλω ένα σάντουιτς. Τι να βάλω μέσα? Τυρί, ντομάτα, υπεριάν. Ρε φίλε, σε παρακαλώ, μπορείς να με βάζεις νύχη στο τέλος των λέξεων? Εντάξει, τι άλλο να βάλω στο σάντουιτς? Και συνεχίζει ο Κύπριος. Ζαμπό, μπέικο. Όχι, ήταν κακό. Γιατί οι ξανθιές τρώνε κάστανο για να γίνουν καστανόξανθες. I'm too tired for this. Μισό.